Κύριε, όποιος κοιτάει είναι λεφτά. Ήταν έτσι μπουναλάκι πλήρη όπως είναι εδώ πέρα. Εντάξει, θέλουμε αυτό να πάρει, να ενοποιηθεί. Πρέπει η άμμος να γίνει συμπαγής. Οπότε, τι κάνουμε, χτυπάμε με τα χέρια μας, αλλά όχι παπα-μπούπα, ξέρεις, σιγά σιγά. Τάκ, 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 τάκ. Έτσι. Σιγά σιγά μεταφέρεται η μία και δεν θα πέσει. Άρα, κάνουμε αυτό το πράγμα. Εντάξει. Μόλις λοιπόν κάνουμε αυτό, στη συνέχεια θα βάλουμε τη διακόσμηση με το πίσω μέρος από το κουτάλι. Αυτό όμως θα το κάνουμε στο τέλος, γιατί θα ξεραθεί άμμος. Οπότε πρέπει να δουλέψουμε γρήγορα. Είμαστε τώρα στη φάση... Καταλάβατε τι είναι αυτό, παιδιά? Όταν κάνουμε κορνίζες που βάζουμε φωτογραφίες, κάποιες τις γωνίες έχουν διακοσμητικά. Προσπαθούμε λοιπόν να κάνουμε διακόσμηση σε μια ακρούλα. Τώρα, τι κάνουμε εμείς? Νομίζω ότι είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Βλέπετε ότι εδώ έχουμε ένα τρίγωνο, εδώ θα γίνει κι άλλο ένα, έτσι εξωτερικό, και πάνω θα κάνουμε διακόσμηση. Άρα, τρίγωνο εσωτερικό, σαν τυροπιτάκι, και απ' έξω άλλο ένα τρίγωνο. Εντάξει, προσέξτε. Τώρα είμαστε σχεδόν έτοιμοι και τι κάνουμε? Είναι μισή από εδώ και ξεκινάτε όλοι από την ίδια. Κάνετε πρώτα απ' όλα, χτυπάτε το εσωτερικό. Για να ομαλοποιηθεί κορνίζα, Και οι άλλοι από εκεί. Έτσι να γίνει όμοιο. Εντάξει, πάμε να το χτυπήσουμε τώρα. Ήρθε η ώρα του χτυπήματος.